Καλημέρα από την αρχαία Κόρινθο. Και λίγο πριν επιστρέψω για Αθήνα είπα να κάνω ένα μικρό βιντεάκι πάνω σε μια σκέψη του γνωστού και πολύ αγαπημένου φιλοσόφου Αβραάμ Μικαέλ Αϊβανχόφ. Και μιλάει για την ελευθερία και το πώς η κακή έννοια της ελευθερίας μπορεί να μας φέρει μεγάλα προβλήματα και μεγάλα δεινά. Λέει λοιπόν, το να θέλει κανείς να είναι ελεύθερος χωρίς να ξέρει τι είναι η πραγματική ελευθερία και πώς να την αποκτήσει, είναι ο καλύτερος τρόπος για να βρεθεί δέσμιος και να υποφέρει. Πόσοι και πόσοι δήθεν ελεύθεροι δεν αποτελούν τροφή σκοτεινών οντοτήτων. Γιατί κάθε ζωντανό πλάσμα έχει ανάγκη τροφής και οι κακές οντότητες εφορμούν σε κάθε τι είναι ικανό να τις θρέψει. Αν κάποιος θελήσει να απαλλαγεί από κάθε περιορισμό, χωρίς να μεριμνήσει για το πώς θα προφυλαχθεί, εισχωρούν μέσα του δυσαρμονικές οντότητες. Πολλοί από αυτούς που αποκαλούμε ανισόρροπους, τρελούς, διαταραγμένους, είναι απλώς αδαείς που εκτέθηκαν σε αρνητικές δυνάμεις. Δεν γνώριζαν ότι η κακώς εννοούμενη ελευθερία θα ήταν για αυτούς αιτία όλων των δεινών. Ένα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι στη σημερινή εποχή η έννοια της ελευθερίας είναι αρκετά παραποιημένη. Θεωρούμε ότι είναι ελεύθερος κάποιος ο οποίος μπορεί να κάνει οτιδήποτε γουστάρει, όποτε γουστάρει, χωρίς να λαμβάνει υπόψη του τίποτα. Αυτός είναι ελεύθερος. Ελεύθερος είναι όποιος κάνει ό,τι του κατέβει στο κεφάλι, επειδή έτσι απλά γουστάρει. Λοιπόν, εδώ αντιλαμβανόμαστε και με αυτή τη σκέψη που μας λέει ο δάσκαλος Αϊβανχόφ ότι χρειάζεται προσοχή. Χρειάζεται προσοχή το να μπορέσει κανείς να διακρίνει τι σημαίνει ελευθερία και τι σημαίνει ασυδοσία. Η ελευθερία έχει να κάνει με, όσο και αν ακουστεί περίεργο, με τον περιορισμό. Ή μάλλον να το πω με το ότι γνωρίζω τα όρια. Ο ελεύθερος, η ίδια η λέξη, το ελ εμφανίζει το φως, το εφ είναι το καλό και το έρος είναι αυτό που έλκομαι από το καλό. Ο ελεύθερος είναι αυτός που γνωρίζει ποιο είναι το εφ και έλκεται, πηγαίνει προς αυτόν. Εφ και έρος είναι μέσα στη λέξη ελεύθερος. Τώρα που μιλάω ετυμολογικά έχει και επίσης κάτι πολύ ενδιαφέρον, η λέξη έχει και ένα θήτα στη μέση, το οποίο καθόλου δεν είναι τυχαίο. Είναι το L που είναι το φως, εξού και ελάς, το F, L, F και θέρος. Αν βγάλεις, στο θέρος έχει μέσα του δύο λέξεις. Το έρος, το σημαίνει έλκομαι προς τα εκεί, αλλά και το Θεός. Άρα λοιπόν ο ελεύθερος είναι αυτός που γνωρίζει ποιο είναι το θεϊκό, το F θεϊκό και πηγαίνει προς τα εκεί. Αν κάποιος δεν γνωρίζει τους νόμους, τους πνευματικούς, τους θεϊκούς, έτσι ώστε να προστατεύεται από αυτό που τον έλκει, τότε πέφτει στην παγίδα που λέει εδώ το κείμενο. Γίνεται τροφή δυσαρμονικών οντοτήτων και καταστάσεων και βρίσκει εύκολα τον εαυτό του εγκλωβισμένο σε καταστάσεις οι οποίες δεν είναι καθόλου ωφέλιμες. Άρα λοιπόν όποιος θέλει να είναι ελεύθερος, ας σκεφτεί πώς μπορεί να οριοθετήσει την ελευθερία του έτσι ώστε να έλκεται, να είναι στον έρος, αλλά ταυτόχρονα να είναι και στο Θεός. Έτσι θα είναι πραγματικά προστατευμένος και θα εξελίσσεται μέσα σε αρμονία και ομορφιά. Αυτό. Ώρα να επιστρέψω στην Αθήνα.